Καλημέρα σας. Καλημέρα, τι κάνετε. Έχουμε και ένα νέο μπαμπά σήμερα μαζί μας. Σήμερα η Θέμης έχει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα στο παιδί μου και εγώ, το οποίο αναφέρεται στα παιδάκια που κολυμπούν. Στα μωρά που κάνουν κολλή, πόσο είναι το μωρό σου? 2 και 2. Είναι στην καλύτερη ηλικία. Στο Ολυμπιακό στάδιο υπάρχει ένα τμήμα που κάνουν τα μωρά από 8 μηνών κολύμπη. Έχει να κάνει με την εξοικείωση που έχουν από την κοιλιά της μαμάς, με το νερό και της Νικήτας το Μαρί. Κάτσε τη Νικήτα στο Μαρί. Τι κάνει της Νικήτα στο Μαρί, λοιπόν? Ο Νικήτας της Μαρίας. Το διαφημίσιο τώρα. Λοιπόν, τον Νικήτα τον παίρνουμε στη θάλασσα και του χώνουμε το κεφάλι μέσα στο νερό και κάθεται. Και το ξέρετε. Καλά, δεν το πατικώνουμε. Του κάνουμε μακροβουτέλα. Θα δείτε στο βίντεο. Θα δείτε στο βίντεο, γιατί έχω πάρει και υποβρύχια πλάνα. Μην το φοβάσαι. Τα μωράκια είναι με ανοιχτά τα μάτια. Οι Γερμανοί πάντως, σαν νοοτροπία και αυτά, τα μαθαίνουν από πολύ μικρά παιδιά τα παιδιά. Ωραία, εγώ λέω, έχεις ετοιμάσει ένα βίντεο. Να σας πω ότι είναι στο Ολυμπιακό στάδιο. Ο σύλλογος είναι ο Νηρέας Χαλανδρίου που έχει αυτό το τμήμα. Είναι για μωρά από 8 μηνών μέχρι 2 ετών. Στείλτε τα παιδιά σας, είναι το μόνο που μπορούν να κάνουν σε αυτήν την ηλικία. Δείτε το βίντεο. Πριν δούμε όμως το βίντεο, να χαιρετήσουμε την Αμερική και την Αυστραλία και να δώσουμε ραντεβού για αύριο την ίδια ώρα. Λοιπόν, το παιδί μου και εγώ κολυμπάει σήμερα. Για να το δούμε πώς κολυμπάει. Splish splash, I was taking a bath long about a Saturday night. Yeah, a rub dub, just relaxing in the tub, thinking everything was alright. Well, I stepped out the tub, put my feet on the floor, I wrapped the towel around me and I opened the door, and in a splish splash, I jumped back in the bath. Well, how was I to know there was a party going on? There was a splishing and a splash, reeling with the feeling, moving and a grooving. Το baby swimming απευθύνεται σε ηλικίες από 9 μηνών ως 3 χρονών. Πρέπει να ξεκινούν τα παιδιά όσο νωρίτερα μπορούν το κολύμπι, γιατί μέχρι 6, 7, 8, 9 μηνών έχουν ακόμα το βίωμα από την κοιλιά της μαμάς που ήταν μέσα στο νερό και έτσι μπορούν να εξοικειωθούν πολύ πιο εύκολα με το νερό και την κολύμβηση και να μάθουν να κολυμπάνε ακόμα και από 1,5 μηνών χωρίς οσίβιο. Και αυτό μας χρειάζεται πάρα πολύ, ειδικά σε μια χώρα παραθαλάσσια που γίνονται και τόσο πνιγμοί. Βοηθάει πολύ στην καρδιά τους, στο κυκλοφοριακό σύστημα, στο αναπνευστικό σύστημα, τη σωστή θέση και στάση του σώματος. Άλλως σε αυτήν την ηλικία δεν μπορούν να κάνουν κάποιον άλλο είδος γυμναστικής, εκτός από την κολύμβηση φυσικά. Έχω ένα γιο τον Νικόλα, ο οποίος μας έδειξε από πολύ μικρός ότι του αρέσει πάρα πολύ να βρίσκεται μέσα στο νερό. Από τη θάλασσα με πολύ δυσκολία τον έβγαζα. Οπότε όταν έμαθα ότι υπάρχει αυτό το τμήμα, δεν θέλησα να του στερήσω την ικανοποίηση να βρίσκεται μέσα στο νερό και το χειμώνα. Το βοηθάει να μην φοβάται το νερό, το κάνει να περνάει ωραία την ώρα του, να μαθαίνει να κολυμπάει, στη θάλασσα να νιώθει ασφάλεια και να νιώθουμε κι εμείς ασφάλεια. Ήταν 19 μηνών όταν ξεκινήσαμε και βλέπουμε ότι το έχει ανάγκη ο ίδιος, είναι πολύ πιο ήρεμος, είναι πιο υγιής, είναι πιο αθλητικός, είναι πιο κοινωνικός. Έχουμε δει αρκετές διαφορές. Εντυπωσιακό δεν ήταν? Τρελαίνονται για το νερό, Θέλω κι εγώ να πάω. Παιδιά, και μπορούν να κολυμπάνε όπως είδατε και χωρίς βοήθεια, χωρίς οσίβια, χωρίς τίποτα. Εσύ φοβάζεσαι να Όχι, γιατί από 5-6 μηνών τον είχαμε στη θάλασσα, μένουμε το σωσίβιο και δεν ξεκόλλαγε. Άμα εξοικειώνονται τα παιδιά με το νερό. Ενώ αν αρχίσουν μετά τα 3, θέλει ξανά από την αρχή. Δηλαδή έχουν ήδη φύγει, έχουν χάσει τη μνήμη της κοιλιάς και είναι ξανά από την αρχή και είναι πιο φοβισμένα. Τα μωρά που τα φέρνουν σε επαφή από μωρά. Προλαβαίνεις. Ναι, προλαβαίνεις. Εσύ και η Μαρία και το Νικήτα της. Εγώ μπορώ να κάνω μαζί του. Βέβαια. Αμέ. Θα πάρεις κάποια φουσκωτή στο σπίτι μεγάλη, καλύτερα. Να σου πω. Θέμη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Το παιδί μου και εγώ θα είναι μαζί σας ξανά. Πότε? Πότε θα είναι ξανά την μαζί Πέμπτη. σας? Ναι, και θα τα πούμε ξανά. Γεια σας, ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.
Αλίκη Αλεξανδρά.